Τζιτζιτζιτζιτζιτζιτζι. Από το τζιτζιτζιτζι έχεις καταλάβει ότι είμαι κάπου αλλού, είμαι διακοπές, wow. Yeah. Αυτό που θέλω να σου πω, γλυκιά μου, είναι μην ακούς ποτέ καμία. Γιατί εγώ, ας πούμε, θα φαντασιωθεί ότι θα έρθω διακοπές και θα πάμε για μπάνιο με τον μικρό σε κατάλληλες συνθήκες, γιατί έχουμε φυσική σκιά από βράχο, οπότε δεν μας βλέπει ο ήλιος και θα κάτσουμε όλη μέρα. Και το είπα σε κάτι εκεί κυρίες στην Αθήνα και μου λένε αστείο. Εγώ κοπελιά έκανα μπάνιο και άραξα λιγάκι το σοντάμι. Φανταστείς όταν τα παιδιά μου πήγαν 6 χρονών. Και είχα απογοητευτεί τελείως. Ήρθα εδώ πέρα και τελικά μια χαρά όλα γίνανε. Έτσι. Καθίσαμε κάτω από τη σκιά μας, είχαμε και την πισινούλα μας, νταν, η καμπάνα χτυπάν και μια χαρά τα καταφέραμε. Ούτε γκρίνιασε, ούτε ήθελε να φάει τα βότσαλα, την άμμο, δεν ξέρω εγώ τι.